Σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. Είμαι ο Κωνσταντίνος και θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, θα παίξουμε επιβίωση. Ναι, επιβίωση. Και τώρα που έμαθα να συνδέω και το ποντίκι και το πληκτρολόγιο, μαντέψτε, θα έρθουν περισσότερα βίντεο και Minecraft και Roblox, Murder Mystery, διάφορα. Θα έρθουν δηλαδή πάρα πολλά παιχνίδια. Καλά, θα μου πείτε. Δηλαδή τώρα θα το σταματήσεις το Evelyn? Όχι, δεν θα το σταματήσω παιδιά το Evelyn. Όπα. Μισό λίγο να μάθω. Λοιπόν, το του είναι για τη συνομιλία. Οκ. Λοιπόν, το ή είναι για τα πράγματα εδώ. Οκ, όπα. Οκ, I know. I know. Οκ, λοιπόν, να ξέρετε είναι το Craftsman, για όποιον σε ενδιαφέρεται. Για αρχή παίρνουμε λίγο ξύλο. Μου φαίνεται λίγο περίεργο, αλλά θα το συνηθίσω, δεν πειράζει. Οκ. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε και κιόλας κάτι σας αρέσει. Γιατί τώρα δεν ξέρω, μπορεί να μην σας αρέσει. Λοιπόν, θα παίξουμε σε επιβίωση mode. Λοιπόν, δεν ξέρω, είναι ωραίο. Την έχω και την οθόνη πιο γεμάτη. Τέλος πάντων, λοιπόν, μαζεύουμε λίγο ξύλο. Να ξέρετε, δεν θα το τελειώσω. Δεν είμαι καλός στο Minecraft για να το τελειώσω. Λοιπόν, θα παίξουμε διάφορα παιχνίδια. Μην δίνετε σημασία, το κινητό μου είναι. Λοιπόν, και ας ελπίσω. Λοιπόν, περιμένετε λίγο, επιστρέφω. Οκ, λοιπόν, συνεχίζουμε. Και ναι, ξέχασα να το κάνω αυτό, οπότε οκ. Λοιπόν, ραβδί, όχι, πρώτα ένα crafting table. Είναι πιο βολικό από τι να το παίζεις με το tablet κανονικά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, οκ, λοιπόν. Τώρα, ναι, καλά. Όπα, εγώ πάω να πέσω μες στη σπηλιά. Καλύτερα. Όχι καλύτερα, όχι. Δεν βγαίνουμε να ξανά σε φοξίλο. Έχουμε και λουλούδια τώρα. Συγγνώμη, μόνο εμένα μου φαίνεται λίγο. Χάζω σήμερα να κάτσω δίπλα στη σπηλιά. Όχι, αυτό το βάζεις έτσι. Μήπως θα έρθει έξω τώρα. Δεν έχω όρεξη. Οκ, λοιπόν, παίρνουμε το crafting table. Ναι, για να, λοιπόν, επειδή τώρα το εντοπίσα. Δηλαδή είμαι δεξί, οκ, λοιπόν. Λοιπόν, πρώτα φτιάχνουμε αυτό γρήγορα. Για να δω, είναι τίποτα από δίπλα μου, ώστε να το σκοτώσω, ξέρω. Ας το σκοτώσουμε λίγο το προβατάκι. Όχι για κρέας πιο πολύ, για κρεβάτι. Λοιπόν, και τώρα, μισό. Οκ, λοιπόν, έφτιαξα λίγα εργαλεία. Και πάμε τώρα για πέτρα. Λοιπόν, δεν θα περάσουμε.
Τζάμστερ. Καλά, εγώ εκεί πάω. Αχ, τι φάση. Ούτε καν να σκοτώνω, δεν ξέρω. Τόσο τέλειος. Αχ, τα μισώ. Μη ήρθε τώρα και ο άλλος. Οπότε καταλάβατε. Για mining το ξεχνάμε κανονικότατα. Λοιπόν, 5, ναι. Ανατερώνω. Οκ. Ανοίγουμε λίγο το inventory. Οπα. Λοιπόν, όλα τα πράγματα που δεν χρειάζομαι θα πάνε εδώ. Θέλω να μάθω και πώς. Όχι, την πέτα τη θέλω εδώ. Το ξύλο το βάλω στο inventory. Οκ. Και είμαστε τέλειοι. Οκ, μην αγχώνεστε, θα ξανακάνω. Σήμερα θα βγει και part 2 θέλω. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Πες να βγει και part 2. Έχεις παιχνίδι. Λοιπόν, ακούστε, mining το ξεχνάμε. Λοιπόν, οι σκελετοί δεν πεθαίνουν στον ήλιο. Λίγη πέτρα θέλω να μαζέψω, παιδιά. Γιατί να φτιάξω πιο δυνατά εργαλεία. Καλά, εντάξει, ευτυχώς τώρα ήρθα έτσι από αυτόν τον δρόμο. Μου δεν με είδανε και πολύ. Ελπίζω να μην θέλανε να ασχοληθούν και μαζί μου. Άρα τώρα γυρνάμε πίσω. Αχ, πού το πρόβατο. Να το... Ναι, θα μου βγει το κρεβάτι ή όχι. Όχι. Τελικά το crafting table θα το βάλω μπροστά. Το λόγο γιατί θα το χρειάζομαι μάλλον. Και θα πρέπει να το... όχι. Ας δούμε από την αρχή πώς φτιάχνεται ένα κρεβάτι. Λευκό κρεβάτι. Συγγνώμη, γιατί πειράζαμε να ξέρω το κρεβάτι το άλλο μαύρο, ξέρω εγώ. Σιγά μωρέ. Οκ. Λοιπόν, δεν ξέρω τι κάνω. Λοιπόν, να φτιάξω μια λίγο καλύτερα, να το πω έτσι. Λοιπόν, φτιάχνω σπαθί. Ειδικά για το ζόμπι, το μικρό. Λοιπόν, τα άλλα θα τα κρατήσω. Όπα. Σκοτεινιάζει. Πού είναι το καφέ? Λοιπόν, να ξέρετε, άμα δείτε ανταλού την... κρεβάτι. Θα μου πείτε, καλά Κωνσταντίνα, άζεψες. Βλέπεις ένα μπλοκ. Πού είναι? Όπα, τι έχει γίνει? Μισό, περιμένετε. Θα το έχουμε αυτό, μην αγχώνεστε. Μισό. Κρεβάτι, πώς φτιάχνω? Τι έπαθε? Crafting table, το ξέχασα. Ζόμπι.
Λοιπόν, να ξέρετε θα χάσουμε μάλλον. Τι! Οκ, λοιπόν. Πού είμαι? Λοιπόν, θυμάμαι αυτούς τους δύο σκελετούς, λοιπόν. Να τα πράγματά μου. Πω αυτούς να μην είχα τώρα. Παίρνω και το μαλάκι μου. Θα παίρνω ό,τι είχα. Εντάξει, τώρα θα τα χάσω μες στη σπηλιά. 5, 6. Όπα, λοιπόν, κοιτάξτε τι θα κάνω. Κάτι πρέπει να γίνει. Θα πάω μπας και μου ανέβει λίγο το HP. Οκ, ανεβαίνει. Τώρα αναγκαστικά περιμένουμε. Λοιπόν. Περιμένουμε. Οκ, τέλος. Τουλάχιστον βλέπω. Λοιπόν, ας φτιάξουμε ένα κρεβάτι. Inventory. Το crafting table τώρα, αλήθεια. Ούτε το ξύλο το έχω τώρα. Ούτε τίποτα, μόνο το μαλλί έχω. Πρέπει να πολεμήσω. Τώρα. Καλά. Άμα εγώ ανέβω από αυτήν τη σκάλα να μου τυπήσεις στη μύτη. Δεν βλέπω τίποτα, μου φαίνεται. Οκ. Ναι, το crafting table. Αν θα μου πείτε, εγώ έφυγα γρήγορα λοιπόν. Και συνεχίζω να φεύγω γρήγορα. Πω, μικρό ζόμπι να μην δω. Μικρό ζόμπι δεν θέλω με τίποτα. Πάμε κάπου να κρυφτούμε. Και τι μάγισσα φοβάμαι. Μην μου ρίξει κανένα πόσιο. Εντάξει, θα πεθάνω πάλι. Θα πεθάνω πάλι. Βγάλουμε κάπου κοντά. Να. Ευτυχώς με έχει βγάλει σε έναν χώρο και δεν με έχει βγάλει σε 100. Καλά, οι άλλοι σκοτώνονται μόνοι τους. Crafting table. Πήρα. Δεν θα με κερδίσετε. Τώρα που δίπλα στο creeper. Παιδιά, τι γίνεται. Μα, παιδιά, τη νύχτα θα πρέπει όταν πεθαίνεις να το κάνουν ημέρα. Με κυνηγάει η αράχνη. Ανατριχιάζω. Με κυνηγάει η αράχνη. Με κυνηγάει. Λοιπόν,
άμα δεν κάνω τίποτα θα με σκοτώσουνε. Μα δεν γίνεται. Το μόνο που γίνεται είναι να πάω κάτω εγώ τώρα, να θαυτώ. Και κοίταξε τι να κάνω. Μόνο αυτό γίνεται. Άντε κοινά. Τώρα εγώ θα κάνω εδώ mining. Μέσα στη τύφλα. Το ξέρω, δεν βλέπετε τίποτα. Και εγώ δεν βλέπω τίποτα τώρα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Έρχεται και πάρτε 2. Γεια!